Καλώς ήρθατε στη χώρα του Μπίμποτ. Πού θέλεις να πάει η Μελισσούλα σου, Ιωάννα? Στην Κιβωτό στον Νόε. Ωραία. Ξεκίνα λοιπόν. Θα πάω 2 κουτάκια μπροστά. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα, Ιωάννα μου. Θα στύψω Υπέροχα. και θα πάω 3 θέσεις μπροστά. Υπέροχα. Είσαι καταπληκτική. Μπράβο, μπράβο Ιωάννα. Μπράβο. Η Μελισσούλα έφτασε στην Κιβωτό.